Καλησπέρα σας. Σήμερα η εκπομπή Πολυτεχνείο Ορίζοντες θα ασχοληθεί με την παρουσίαση του Συλλόγου BEST, αλλά και με την παρουσίαση του σεμιναρίου το οποίο διοργανώνει και είναι σχετικό με τη ρομποτική και τα ευφυή συστήματα. Βρισκόμαστε στο εργαστήριο ρομποτικής του Τμήματος Μηχανικών Παραγωγής και Διοίκησης και δίπλα μου έχω τους φοιτητές από το Σύλλογο BEST, οι οποίοι θα μου εξηγήσουν με τι ακριβώς ασχολείται αυτός ο σύλλογος. Και να ξεκινήσουμε, Μανώλη, με σένα, όπου είσαι πρόεδρος στο σύλλογο αυτό, αλλά και παράλληλα φοιτητής στο Πολυτεχνείο. Σε ποιο τμήμα είσαι? Στο τμήμα Μηχανικών Υπολογιστών, το Πολυτεχνείο μας, στο 5ο έτος αυτή τη στιγμή. Ωραία. Θα ήθελα να μου πεις κάποια γενικά πράγματα για το τι είναι Σύλλογος BEST. Ο Σύλλογος BEST ιδρύθηκε το 1989 και αποτελείται από φοιτητές μηχανικούς, φοιτητές πολυτεχνείων, όπως και εδώ πέρα. Αποτελεί αυτή τη στιγμή από 68 πανεπιστήμια, πολυτεχνία σε όλη την Ευρώπη, σε 28 χώρες. Και αριθμεί γύρω στα 1.700 ενεργά μέλη αυτή τη στιγμή. Κύριος σκοπός του Συλλόγου BEST είναι η οργάνωση ακαδημαϊκών σεμιναρίων με σκοπό την παροχή προς τις γνώσεις στους φοιτητές που τα παρακολουθούν. Στα Χανιά ο Σύλλογος μας υπάρχει από το 1994. Φέτος διοργανώνουμε αυτή την περίοδο ένα σεμινάριο με θέμα ρομποτικής και τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο παρακολουθούν 20 παιδιά από το εξωτερικό, παράλληλα και Έλληνες φοιτητές, Χανιώτες εδώ πέρα. Και το σεμινάριο βασίζεται πάνω στα ρομποτάκια που βλέπουμε εδώ πέρα μπροστά. 4 ρομποτάκια AIBO, τα οποία αγοραστήκαν από το Πολυτεχνείο μας για ερευνητικούς σκοπούς. Πολύ ωραία. Να περάσουμε όμως και λίγο και στην οργάνωση του συλλόγου, τη δομή του γενικότερα. Ναι. Ο Σύλλογος BEST διοικείται ιεραρχικά στο ανώτατο επίπεδο από το Διεθνές Προεδρείο. Το Διεθνές Προεδρείο αποτελείται από 9 άτομα αυτή τη στιγμή, τα οποία είναι υπεύθυνα για την γενική κατεύθυνση του Συλλόγου και του γενικού έλεγχου του Συλλόγου σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Κάτω από αυτούς υπάρχουν ομάδες εργασίας οι οποίες αποτελούνται από κάποια άτομα τα οποία έχουν ένα συγκεκριμένο σκοπό στο BEST. Δηλαδή, υπάρχει ομάδα εργασίας σχετικά με την προώθηση του BEST δημοσίως. Υπάρχει ομάδα που χειρίζεται οικονομικά του. Και τέτοιες ομάδες εργασίας, με λίγα λόγια, οι οποίες φροντίζουν για την εύρυθμη λειτουργία του Συλλόγου. Ακόμη πιο κάτω υπάρχουν τα τοπικά γραφεία. Τα τοπικά γραφεία, όπως των Χανίων, ας πούμε, έχουν ως κύριο σκοπό να επικοινωνούμε με τους φοιτητές άμεσα και να διοργανώνουν τα σεμινάρια τα οποία διοργανώνουμε και εμείς αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Αυτή είναι με λίγα λόγια η δομή του συλλόγου μας. Εσωτερικά σε κάθε τοπικό γραφείο υπάρχει το Προεδρείο, το οποίο πάλι είναι υπεύθυνο για οτιδήποτε γίνεται στο σύλλογο, καθώς επίσης και τα μέλη τα οποία βοηθούν ενεργά στη διοργάνωση οποιασδήποτε εκδήλωσης αναλαμβάνεται από πλευράς μας. Ο αριθμός των μελών στο συγκεκριμένο τοπικό γραφείο ποιος είναι? Αυτή τη στιγμή το τοπικό γραφείο απαριθμεί γύρω στα 30 μέλη ενεργά και προσπαθούμε να τα αυξήσουμε όσο γίνεται περισσότερο, έτσι ώστε πιο πολλοί φοιτητές των Χανίων να δουν ποιος είναι ο τομέας που δραστηριοποιούμαστε. Πολύ ωραία. Και να συνεχίσουμε με τον Ζαφύριο, ο οποίος είναι υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων, αλλά και είναι και υπεύθυνος διοργάνωσης συγκεκριμένου σεμιναρίου. Ζαφύρη, θα ήθελα να μου πεις για ποιο λόγο αξίζει κάποιος φοιτητής να ασχοληθεί με το Σύλλογο BEST. Καταρχήν, το πρώτο πράγμα που σου προσφέρει ο Σύλλογος BEST είναι ταξίδια. Όπως είναι και το μότο του οργανισμού BEST, στόχος είναι να προωθηθεί η Ευρώπη στους Ευρωπαίους. Μπορείς λοιπόν να ταξιδέψεις οικονομικά, όλοι είμαστε φοιτητές, πληρώνοντας ουσιαστικά μόνο έξοδα μετακίνησης και όντας μέλος έχεις ακόμα περισσότερα ταξίδια. Ένα δεύτερο είναι η γνώση που σου παρέχουν τα σεμινάρια. Δηλαδή, πέρα από τον οδηγό σπουδών της κάθε σχολής, πηγαίνεις και παρακολουθείς πράγματα που είτε είναι συναφή με τη σχολή σου είτε όχι, ώστε να αποκτήσεις ευρύτερη γνώση. Και τα σεμινάρια είναι καθαρά για μηχανικούς. Επίσης, ένα άλλο πλεονέκτημα είναι ότι δουλεύεις με Ευρωπαίους φοιτητές, οπότε μαθαίνεις να δουλεύεις σε μια πολυεθνική ομάδα, να συνεργάζεσαι, όπως πολύ πιθανό είναι να σου ζητηθεί και στο μέλλον, όπου θα δουλέψεις σαν μηχανικός. Μου ανέφερες πριν ότι το κόστος των φοιτητών που θέλουν να ταξιδέψουν με το Σύλλογο BEST είναι μικρό και πληρώνουν μόνο τα έξοδα μετακίνησης. Ωστόσο, η διαμονή τους πού γίνεται? Η διαμονή τους γίνεται, στο συγκεκριμένο σεμινάριο γίνεται σε κάποιο ξενοδοχείο. Τα έξοδα είναι πληρωμένα καθαρά από το Σύλλογο και όπως και όλα τα υπόλοιπα έξοδα, κάποιες εκδρομές που διοργανώνουμε, η όλη πολιτιστική τους δραστηριότητα, είναι όλα καλυμμένα από το Σύλλογο. Οι φοιτητές που έρχονται εδώ πληρώνουν μόνο τα εισιτήριά τους, μόνο τον τρόπο που θα έρθουν και θα φύγουν από το μέρος. Ωραία.
Εσείς είστε φοιτητές στο Πολυτεχνείο Κρήτης. Πώς μπορείτε και τα βγάζετε πέρα ασχολούμενοι με το Σύλλογο, που φαντάζομαι αφιερώνετε αρκετές ώρες λογικά, και πόσο μάλιστα εσύ που είσαι και υπεύθυνος στο σεμινάριο θα έχεις κουραστεί πολύ γι' αυτό? Κοίταξε, σίγουρα τις τελευταίες μέρες υπάρχει υπερβολικός φόρτος και μένει η σχολή λίγο πίσω. Γενικότερα όμως υπάρχει κάποιος ελεύθερος χρόνος στους φοιτητές. Το θέμα είναι πώς τον αξιοποιείς. Και το BEST πιστεύω ότι είναι ένας αξιόλογος τρόπος, δηλαδή δημιουργικός τρόπος για να αξιοποιήσεις τον ελεύθερο σου χρόνο, γιατί ασχολείσαι με όλα αυτά τα πράγματα που είπαμε και προηγουμένως, ταξίδια, γνωρίζεις κόσμο από το εξωτερικό, διοργανώνεις εκδηλώσεις, μαθαίνεις πράγματα που θα σου χρειαστούν στο μέλλον. Ελεύθερο χρόνο έχουμε όλοι νομίζω, το θέμα είναι πώς τον αξιοποιούμε. Ποιος όμως μπορεί, κάποιος που ενδιαφέρεται και γράφεται στο Σύλλογο BEST, πώς μπορεί αυτός να ταξιδέψει? Καταρχήν, τι προϋποθέσεις χρειάζονται? Δεν ταξιδεύει μόνο αυτός που γράφεται στο Σύλλογο BEST. Δηλαδή, τα ταξίδια δεν είναι μόνο για τα μέλη. Απλά για τα μέλη υπάρχουν κάποια επιπλέον ταξίδια. Διοργανωτικά. Όπως οι ομάδες εργασίας που αναφέρθηκαν πιο πριν. Με το BEST μπορεί να ταξιδέψει οποιοδήποτε φοιτητής του Πολυτεχνείου Κρήτης και των υπόλοιπων πολυτεχνείων στα οποία υπάρχει ο Σύλλογος. Απλά χρειάζεται να κάνουν μια αίτηση όταν βρίσκονται στην αντίστοιχη περίοδο υποβολής αιτήσεων, και το μόνο που χρειάζεται είναι να γράψει ένα γράμμα στα αγγλικά, θα το στείλει με email στην αντίστοιχη ομάδα, στο αντίστοιχο μέρος που διοργανώνεται το σεμινάριο, και εκεί θα διαλέξουν από τους όσους έχουν κάνει τις αιτήσεις αυτούς που θέλουν για το σεμινάριό τους. Τα κριτήρια τα οποία υπάρχουν ποια είναι? Το βασικό κριτήριο είναι αυτό το γράμμα. Δηλαδή, γράφεις λίγα λόγια για τον εαυτό σου, για τη σχολή σου. Τα αγγλικά είναι το μόνο απαιτούμενο από άποψη γλώσσων. Υπάρχει κάποιο επίπεδο εκεί που χρειάζεται να έχει κάποιος? Καλό είναι να μπορείς να επικοινωνήσεις το βασικό. Δηλαδή, δεν είναι ανάγκη να είσαι αριστούχος. Ναι. Και το βασικό είναι ότι η Αγγλία δεν συμπεριλαμβάνεται μέσα στο Σύλλογο BEST, που σημαίνει ότι όλοι όσοι είναι στο Σύλλογο BEST έχουν σαν ξένη γλώσσα τα αγγλικά. Οπότε, σίγουρα δεν απαιτείται ούτε από τους καθηγητές που κάνουν τα σεμινάρια, αλλά ούτε και από τους φοιτητές από τη συναναστροφή, το άριστο επίπεδο αγγλικών. Φυσικά, όσο καλύτερα ξέρει ο φοιτητής, τόσο καλύτερα θα καταλάβει και το σεμινάριο, τόσο καλύτερα θα μπορέσει να επικοινωνήσει και με τον κόσμο που θα συναντήσει. Οι επόμενες προθεσμίες υποβολής αιτήσεων, πότε είναι? Τώρα είμαστε στην καλοκαιρινή σεζόν, έχουν ξεκινήσει ήδη οι αιτήσεις και είναι μέχρι τις 7 Μαΐου. Και κλείνοντας με σένα, θα ήθελα να μου πεις πότε είναι το επόμενο ραντεβού Ευρωπαίων φοιτητών εδώ στα Χανιά? Εδώ στα Χανιά πρόκειται να διοργανώσουμε άλλο ένα σεμινάριο το καλοκαίρι, τον Ιούλιο. Είναι στις 8 Ιουλίου, στις 10 Ιουλίου, στις αρχές Ιουλίου τέλος πάντων. Το σεμινάριο αυτό θα έχει σχέση περισσότερο με περιβάλλον, και μόλις τελειώσουν οι αιτήσεις, κανονικά θα ξεκινήσει η διαδικασία επιλογής των φοιτητών και ξανά η όλη διοργάνωση με ό,τι αυτό απαιτεί. Πες μας λίγο τι θα κάνουν τώρα τα συγκεκριμένα παιδιά. Θα χωριστούν σε ομάδες των δύο, έχουν ήδη κάτσει, και το κάθε παιδί θα μπορεί να χειριστεί το κάθε ένα ρομπότ, και ο σκοπός είναι να προσπαθήσουν να σκοράρουν χρησιμοποιώντας την κάμερα μόνο του ρομπότ για να δούμε και τα χειριστήρια που έχουν για την κίνηση. Πολύ ωραία. Well, it's a crazy mixed up world that we live in. Confused
yeah. From the day-to-day pressures that are there, inspiration is so hard to find, and getting harder all the time. But I know a place where they know my face, so I'm heading down to see some friends of mine. Swim with the dolphins, fly through the sea. I got to touch the face of everybody. Και να συνεχίσουμε στο σημείο αυτό με κάποιες φοιτήτριες από το εξωτερικό που έχουν επισκεφτεί τη χώρα μας μέσω του συλλόγου BEST. Και να ξεκινήσουμε, έχουμε δίπλα μου την Τάνια και τη Χριστίνα. Θα ήθελα να μου πείτε από πού είστε. We would like to learn where are you from. Well, I'm from Ukraine and from the west part of this country, Lviv. Είναι από την Ουκρανία, από το δυτικό μέρος της χώρας, από το Lviv. Πολύ ωραία. Και εσύ, από πού είσαι? Hello, I'm Christina. I come from Romania, more exact from Timișoara, and it's still in the west of the country also. Είναι η Κριστίνα από τη Ρουμανία και κατάγεται από την Τιμισοάρα, όπου είναι στο δυτικό μέρος της χώρας. Οι εντυπώσεις σας από τη διαμονή στην Ελλάδα και γενικότερα από την όλη διοργάνωση που έχει κάνει ο Σύλλογος BEST στο συγκεκριμένο σεμινάριο, πώς είναι? What is your opinions and your views of what you have seen here in Greece and here in Chania of the course that you are having now? Well, I can say that it is a challenging one because we are from different countries here and we have really wonderful experience exchanging our kind of seeing the world and also acquiring very useful technical knowledge. Μας λέει ότι είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί υπάρχουν φοιτητές από 17 διαφορετικές χώρες, το οποίο τους δίνει τη δυνατότητα να όλοι μαζί να προσπαθήσουν, να επικοινωνήσουν, να ζήσουν την ελληνική κουλτούρα αυτές τις μέρες που είναι εδώ πέρα, καθώς και να μάθουν μέσα από το σεμινάριο. Οι δικές σου εντυπώσεις από την διαμονή στην Ελλάδα και γενικότερα από την όλη διοργάνωση του σεμινάριου, ποια είναι? What is your thoughts and your views from your staying here in Greece and in Chania for the course? For the course. Well, first of all, it's my first time in Greece, and it's a very nice country. The first time on an island also, and people are very hospitable, and the course is really something I never experienced before, and something really, really good to have as background, academical background. So. Είναι η πρώτη φορά που βρίσκεται στην Ελλάδα, πρώτη φορά που βρίσκεται στα Χανιά και πρώτη φορά που βρίσκεται στη ζωή της σε κάποιο νησί. Αυτό είναι κάτι μοναδικό για αυτήν. Γι' αυτό και είναι τόσο ξεχωριστό και της αρέσει πάρα πολύ, καθώς και οι γνώσεις που αποκτά αποτελούν ένα σημαντικό background για τις σπουδές της. Θα ήθελα να μου πεις ποιες βασικές διαφορές επισημαίνεις τόσο στην Ελλάδα σε σύγκριση με τη χώρα σου. What is the main differences that you can find between Romania and Greece? Main differences. Well, people here are more relaxed. Of course, there is the landscape and the climate, and also big changes in mentality, I guess. So, υπάρχουν διαφορές ως προς το ότι οι Έλληνες είναι πολύ πιο χαλαροί και δεν επηρεάζονται και δεν αγχώνονται τόσο πολύ, ότι το σκηνικό και η φύση είναι πολύ διαφορετική από τη Ρουμανία, καθώς και ότι ο τρόπος σκέψης και αντίληψης των Ελλήνων διαφέρουν από τους τρόπους ζωής, σκέψης, αντίληψης των ανθρώπων στη Ρουμανία. Λοιπόν, Τάνια, θα ήθελα να μου πεις ποιες βασικές διαφορές βλέπεις εσύ στην Ελλάδα με τη χώρα σου. Which is the differences that you see between Ukraine and Greece? Well, first of all, there is some differences, and I could say that first of all, it is due to the geographical position. We have winter now, and it's -10 in my country, and of course, the nature is the difference, and the way people live here. So we're more conservative in Ukraine, but the hospitality is the common thing for both of our nations. Πρώτα απ' όλα σημαντική διαφορά είναι η γεωγραφική θέση, καθώς στη χώρα της αυτή τη στιγμή είναι χειμώνας ακόμη και έχουν θερμοκρασίες που φτάνουν στις τάξεις των -10 βαθμών Κελσίου. Οπότε για αυτή είναι μια σημαντική διαφορά ότι βρίσκεται εδώ πέρα, που ακόμα και για μας δεν είναι ακόμη ζεστός ο καιρός, για αυτή είναι κάτι πολύ διαφορετικό.
Επίσης, οι άνθρωποι βρίσκουν ότι είναι πιο συντηρητικοί στην Ουκρανία από ό,τι στην Ελλάδα, αλλά βλέπει ότι ο βαθμός φιλοξενίας είναι ο ίδιος και στην Ουκρανία και στην Ελλάδα. Για πείτε μας, τι κάνετε τώρα με τα ρομποτάκια. Τα χειρίζετε από εδώ, ώστε να παίξουν ποδόσφαιρο? Μάλιστα. Προσπαθούμε μέσα από το πάνελ που μας προσφέρει η Sony να δούμε και να χειριστούμε τα ρομποτάκια. Βέβαια είναι λίγο δύσκολο, αλλά μας δίνει δυνατότητα να αντιληφθούμε πώς ένα ρομπότ αντιλαμβάνει τον πραγματικό κόσμο. Ποιος προσπαθεί να με σκοτώσει? Φύγε από εκεί, φύγε. Μπροστά σου είναι η μπάλα. Φύγε, το βλέπω. Κλώτσα. Δεν πρέπει να μιλάτε. Αφού μεταξύ μας μιλάμε, φίλε. Όχι, ρε. Τι λες, μα. Βρήκα τίποτα. Αυτά. Ναι. Βρήκα. Ναι, Φεύγεις. Ρε, κολλάει η κάμερα. Κολλάει η κάμερα μου. Ouch μου λέει. Πονάει εδώ. Τον είναι κολόμπαλα, ρε γάμο. Όχι. Δύσκολο είναι. Και κλώτησε, Βασίλη. Αριστερό πόδι. Αριστερό πόδι. Λίγο, όχι. Έλα, Λούκα, here. Τι την έβγαλε κανείς από μπροστά? Μπήκε ο άλλος μπροστά μου. Κλώτησε με δεξί. Τώρα θα δεις, την έχω. Με δεξί. Απ' μπροστά. Όχι, ρε, χαμό. Έλα. Μπροστά. Έλα, Κωσταρά μου, εσύ. Σκοράραμε. Όχι ρε, απέξω, μπήκε μπροστά μου. Τρελός πτήση, Απέκουσα, εγώ απέκουσα. Τον έχω, δίπλα πάσα, Τρελή τερμάζε, ρε. Off the coast of Ivory Shores, set by the tide in the moonlit glow. Dreams
Να συνεχίσουμε στο σημείο αυτό με τον κύριο Λαγουδάκη Μιχαήλ, ο οποίος θα μας πει κάποια παραπάνω πράγματα για τα συγκεκριμένα ρομποτάκια, τα λεγόμενα AIBO. Μάλιστα. Τα ρομποτάκια αυτά ανήκουν στο Εργαστήριο Προγραμματισμού και Τεχνολογίας Ευφυών Υπολογιστικών Συστημάτων. Αγοράστηκαν το περασμένο έτος, το τέλος του περασμένου έτους, το Δεκέμβριο, και μάλιστα κατά άτυχη συγκυρία η Sony αποφάσισε να τερματίσει την παραγωγή τους μέσα στον Ιανουάριο, όπως και να τερματίσει ολόκληρο το ρομποτικό της πρόγραμμα. Απ' τη μια είναι δυσάρεστο αυτό που έγινε, γιατί αυτό σημαίνει ότι τα ρομπότ αυτά δεν θα χρησιμοποιηθούν σε τόσο εύρος όσο περιμέναμε, αλλά απ' την άλλη αισθανόμαστε και τυχεροί που προλάβαμε και αποκτήσαμε αυτά τα 4 ρομπότ, τα οποία σκοπεύουμε να τα χρησιμοποιήσουμε και εκπαιδευτικά αλλά και ερευνητικά, και ελπίζουμε μελλοντικά να σχηματίσουμε και μια ομάδα φοιτητών, καθηγητών και ερευνητών, η οποία θα ασχοληθεί με το λεγόμενο RoboCup. Είναι ένα πρωτάθλημα ρομποτικού ποδοσφαίρου, διεξάγεται κάθε χρόνο σε κάποιο διαφορετικό μέρος. Πέρυσι ήταν στην Ιαπωνία, φέτος είναι στη Γερμανία, του χρόνου στη Σιγκαπούρη. Συμμετέχουν ομάδες από όλο τον κόσμο σε διαφορετικά πρωταθλήματα και υπάρχει ειδική κατηγορία για τα συγκεκριμένα ρομπότ, όπου παίζονται με ομάδες των 4. Κύριε Λαγουδάκη, πριν από λίγο παρακολουθήσαμε κάποια συγκεκριμένη επίδειξη των ρομπότ, έπαιζαν ποδόσφαιρο. Κάποια άλλη βασική λειτουργία τους ποια είναι, δηλαδή πού μπορούν να βρουν εφαρμογή τα ρομπότ αυτά? Ναι, καταρχήν η ίδια κατασκευάστρια εταιρεία, η Sony, προώθησε τα συγκεκριμένα ρομπότ ως ψυχαγωγικό υλικό. Αυτός ήταν ο πρωταρχικός σκοπός, θα λέγαμε, για τον οποίο βγήκαν στην αγορά. Δηλαδή θα αγοράζεται από τους καταναλωτές, θα τα έχουν στα σπίτια τους, όπως έχουν ένα κατοικίδιο ζώο, θα μπορούσαν να έχουν και το ρομποτικό σκυλάκι, το οποίο θα μπορούσε να τους κρατάει συντροφιά. Να σας διακόψω λίγο στο σημείο αυτό, να μου πείτε λίγο ποιο είναι το κόστος τους. Ναι, κοστίζουν 2.000 ευρώ στην Ευρώπη τουλάχιστον, στην Αμερική είναι $2.000, το οποίο είναι κάπως φθηνότερο. Αν και πλέον δεν μπορεί κανείς πια να τα βρει στο εμπόριο παρά μόνο μεταχειρισμένα στο eBay ή κάπου αλλού, καθώς έχει τερματιστεί η παραγωγή τους. Αυτός ήταν ο αρχικός σκοπός που είχε η Sony, να τα προωθήσει ως ψυχαγωγικό υλικό, αλλά ωστόσο πολλά ακαδημαϊκά ιδρύματα και ερευνητικά ιδρύματα είδαν το δυναμικό που έχουν αυτά τα συγκεκριμένα ρομπότ, το χαμηλό κόστος που συνδυάζουν μαζί με το πλήθος των αισθητήριων που έχουν και των δυνατοτήτων τους. Και έτσι πολύ γρήγορα τα υιοθέτησαν για ακαδημαϊκούς σκοπούς, δηλαδή για να μπορούν οι φοιτητές να προγραμματίζουν σε ένα διαφορετικό μοντέλο που ξεφεύγει από αυτό το συνηθισμένο ενός κοινού υπολογιστή, όπου έχουν να κάνουν με αλληλεπίδραση με το ίδιο το περιβάλλον, όπου αλλάζουν οι συνθήκες, όπου τα πράγματα δεν είναι τόσο προκαθορισμένα και πρέπει να σκεφτούν όλες τις πιθανότητες. Χρησιμοποιούνται επίσης και ερευνητικά για προγράμματα ρομποτικής, καθώς συνδυάζουν ένα σωρό δυνατότητες. Συγκεκριμένα, για να μιλήσουμε λίγο περισσότερο για τα AIBO, έχουν πάνω τους έχρωμη κάμερα, έχουν αισθητήρες υπέρυθρους, έχουν εσωτερικούς αισθητήρες, επιταχυνσιόμετρα και αισθητήρες αφής, ώστε να καταλαβαίνουν ανά πάσα στιγμή αν κάποιος θα σηκώσει, για παράδειγμα, θα γυρίσει ανάποδα και ούτω καθεξής. Έχουν στα πόδια τους αισθητήρες για να καταλαβαίνουν αν πατάνε κάτω. Υπάρχει ακοή στέρεο, δηλαδή με 2 μικρόφωνα, ώστε καταλαβαίνουν από πού έρχεται η πηγή του ήχου. Και γενικά ένας πλούτος αισθητήρων. Καθώς επίσης και από την πλευρά της κίνησης, το γεγονός ότι δεν κινούνται με ρόδες αλλά με πόδια τους δίνει πλούσια κίνηση. Το κάθε πόδι έχει, όπως λέμε στη γλώσσα της ρομποτικής, 3 βαθμούς ελευθερίας. Δηλαδή μπορεί να κινηθεί σε 3 διαφορετικές κατευθύνσεις. Οπότε μόνο τα 4 πόδια μας δίνουν 12 βαθμούς ελευθερίας. Συν τους άλλους που έχει το ρομπότ, έχουμε συνολικά 20 βαθμούς ελευθερίας. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό για ένα τόσο μικρό ρομπότ. Να υποθέσω ότι όλα αυτά το καθιστούν όμως και δυσχρηστό στο να το χειριστεί κάποιος. Σίγουρα. Όπως είδαμε, τα παιδιά πριν δυσκολεύτηκαν στο να παίξουν. Αυτό που κάναμε πριν, για να το εξηγήσουμε και λίγο, ήταν ουσιαστικά μια άσκηση για να δούμε τη δυσκολία που ενέχει ο προγραμματισμός ρομπότ. Αυτό που είδαμε δεν ήταν τα ρομπότ τα ίδια να παίζουν ποδόσφαιρο, αλλά ουσιαστικά κάθε ρομπότ τηλεκατευθυνόταν από κάποιον άνθρωπο, ο οποίος είχε πρόσβαση μόνο στα δεδομένα που θα είχε και το ίδιο ρομπότ. Δηλαδή μπορούσε να δει μόνο την εικόνα που βλέπει το ρομπότ και να χρησιμοποιήσει τα ίδια τα χειριστήρια που θα είχε στη διάθεσή του το ρομπότ. Δηλαδή θα λέγαμε έπαιζαν
4 φοιτητές ρομποτικό ποδόσφαιρο μέσα από τα μάτια των ίδιων των ρομπότ. Και αυτό περισσότερο ήταν μια άσκηση για να καταλάβουν πόσο δύσκολο είναι τη στιγμή που οι ίδιοι δεν μπορούν να καταφέρουν να παίξουν ποδοσφαιράκι σε καλό επίπεδο μέσα από αυτό το περιβάλλον, πόσο μάλλον δύσκολο είναι να προγραμματίσουμε, να γράφουμε κώδικα ο οποίος θα παίζει ποδόσφαιρο. Κλείνοντας, κύριε Λαγουδάκη, θα ήθελα να μου πείτε κάποια πράγματα για τη διοργάνωση σεμιναρίου. Το σεμινάριο αυτό διοργανώθηκε από το τοπικό σύλλογο BEST, το Board of European Students of Technology, οι οποίοι προσέγγισαν κοντά στα τέλη Δεκεμβρίου, μόλις σχεδόν που είχαμε αποκτήσει τα ρομπότ, και είδαν ότι υπάρχει κάποιο δυναμικό να φτιάξουμε ένα ενδιαφέρον μάθημα εβδομαδιαίο για Ευρωπαίους φοιτητές. Δέχτηκα την πρόσκληση, αν και ίσως ήταν λίγο νωρίς, γιατί και εμείς τώρα μαθαίνουμε πώς θα χρησιμοποιούμε τα ρομπότ και πώς θα τα προγραμματίζουμε. Παρ' όλα αυτά, νομίζω το μάθημα είχε κάποια επιτυχία, με την έννοια ότι οι φοιτητές που ήρθαν από 17 χώρες, 19 φοιτητές από 17 χώρες Ευρώπης, είδαν από κοντά τις δυνατότητες του συγκεκριμένου ρομπότ, προγραμμάτισαν σε ένα βαθμό απλές συμπεριφορές, κάποιες προσωπικότητες και κάποιες κινήσεις και γνώρισαν τα βασικά προβλήματα της ρομποτικής. Πιστεύω αυτό τους δίνει το έναυσμα όταν θα γυρίσουν πίσω στα πανεπιστήμια τους, να ασχοληθούν περισσότερο και να κάνουν κάποια περισσότερη δουλειά, είτε διπλωματική λέγεται αυτή, είτε έρευνα στον χώρο της ρομποτικής. Παράλληλα και στο τμήμα εδώ, το τμήμα το ηλεκτρονικό, μηχανικό και μηχανικό υπολογιστών, διδάσκεται αυτό το εξάμηνο ένα μάθημα, το οποίο το ονομάζουμε αυτόνομοι πράκτορες, κάπως γενικότερη έννοια, η οποία περιλαμβάνει και τα συγκεκριμένα ρομπότ, όπου οι δικοί μας φοιτητές έχουν την ευκαιρία στο εργαστηριακό κομμάτι τουλάχιστον του μαθήματος να ασχοληθούν με τα ρομπότ και να τα προγραμματίσουν με διαφορετικά εργαλεία και σε διαφορετικές γλώσσες. Για πες μου, Παναγιώτη, πώς σου φάνηκε ο χειρισμός του ρομπότ? Πρέπει να σας δυσκόλεψε, Ήταν κάτι δύσκολο, αλλά μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε πώς το ρομποτικό σύστημα αντιλαμβάνεται τον πραγματικό κόσμο μέσα από τα εισιτήρια που έχει. Τις κάμερες, το πώς κινείται και το πόσο δύσκολα το ίδιο αντιλαμβάνεται τις κινήσεις που θέλουμε εμείς να το δώσουμε να κάνει. Πολύ ενδιαφέρον είναι. Λοιπόν, θα ήθελα όμως λίγο να μου πεις πώς περνάτε γενικότερα όταν πηγαίνετε έξω, στο εξωτερικό. Όταν πηγαίνουμε στο εξωτερικό είναι κάτι το πολύ διαφορετικό για μας, γιατί δεν είναι σαν να πηγαίνεις μια εκδρομή με τους φίλους σου, όπου θα έχεις τους δικούς σου φίλους, θα πεις θα κάνεις παρέα με αυτούς, θα διασκεδάσεις με αυτούς. Βγαίνεις και πρέπει να γνωρίσεις 20, 25, 30 διαφορετικούς ανθρώπους που δεν τους ξαναδεί πριν και παράλληλα με αυτούς να συμμετέχεις στα σεμινάρια και στις πολιτικές εκδηλώσεις που διοργανώνονται κατά τη διάρκεια του εκάστοτε σεμιναρίου στο εξωτερικό. Σου δίνεται η δυνατότητα να αποκτήσεις πολύ δυνατές φιλίες, γιατί με αυτά τα 20 άτομα είσαι όλη την ημέρα μαζί, για 10-15 μέρες μαζί, που αυτό αναπληρώνει όλο τον χρόνο, ας πούμε, ξέρω εγώ, που χρειάζεται για να γίνει μια πραγματική φιλία. Έχεις κρατήσει εσύ φιλίες από το εξωτερικό? Πραγματικά έχω κρατήσει αρκετές και όχι μόνο επικοινωνώ μαζί τους μέσα από ηλεκτρονικά μέσα, και προσπαθώ τα επόμενά μου ταξίδια να τα συνδυάσω, καθώς και αυτοί, έτσι ώστε να συναντηθούμε κάπου, να τα ξαναπούμε και από κοντά. Καθώς και πλέον δεν χρειάζονται πλέον να είναι ταξίδια μόνο μέσα από το BEST, καθώς οι φιλίες που αναπτύσσονται σου δίνουν δυνατότητα να πας να επισκεφτείς έναν άνθρωπο στο εξωτερικό και να πας να τον δεις σαν φίλο. Για μένα μοναδικό αποτέλεσμα αυτού ήταν ότι είχα τη δυνατότητα να πάω στο Βελιγράδι, να φιλοξενηθώ από ένα φίλο μου εκεί πέρα στο Βελιγράδι και να παρευρεθώ στον τελικό του Eurobasket, όπου η εθνική μας κατέκτησε το πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Τι άλλες εμπειρίες έχεις συγκεντρώσει γενικά από όλη αυτή τη διαδικασία? Αυτό που μπορώ να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ, ότι δεν είχα μόνο δυνατότητα να συμμετέχω μόνο σε σεμινάρια, αλλά και σε διαγωνισμούς που παρέχει το BEST και διοργανώνονται όπως ακριβώς σε σεμινάρια, και βλέπεις, διαγωνίζεσαι ενάντια σε άλλους Ευρωπαίους φοιτητές και βλέπεις και τον τρόπο σκέψης τους απέναντι σε κάποια πράγματα, η εκπαίδευσή τους πώς είναι τέτοια ώστε να τους κάνει μηχανικούς. Μπορείς να δεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε τι υστερείς εσύ ως μηχανικός, σε τι καλύτερο έχουν αυτοί, καθώς επίσης προσφέρονται και τελείως μη ακαδημαϊκά σεμινάρια, όπου μπορείς να πας να ξεκουραστείς, να κάνεις κάποια πράγματα που με κάποιο τρόπο εδώ πέρα θα χρειαζόταν πολύ μεγαλύτερο κόστος, όπως να πας για ένα rafting, για να κάνεις σκι, για τέτοια πράγματα. Ωραία. Να δούμε όμως τι ισχύει λίγο και από την πλευρά των ξένων. Δηλαδή, αυτοί που έρχονται εδώ, που τους βγάζετε, που τους πηγαίνετε, ποια μέρη να επισκεφθούν?
Βασικό στοιχείο μας και στόχος μας όταν φιλοξενούμε ξένους εδώ πέρα είναι να περνάνε καλά, να τους βλέπουμε όλη μέρα να φοράνε το χαμόγελο στα χείλη τους και στο πρόσωπό τους. Θέλουμε πρώτα απ' όλα όχι να κουράζονται κατά τη διάρκεια των σεμινάριων, γι' αυτό και τα σεμινάρια είτε θα είναι σε επίπεδα αρχαρίου και οπότε ο κόσμος που θα διαλέξουμε και θα έρθει δεν θα έχει τις βασικές γνώσεις, αλλά θα προσπαθήσει να τις αποκτήσει. Αν είναι πιο ανεπτυγμένο επίπεδο σεμινάρια, κοιτάμε ο κόσμος να έχει τις βασικές γνώσεις. Αφού έχουν τελειώσει τα μαθήματά τους την ημέρα τους, υπάρχουν πολιτικές εκδηλώσεις, είτε κάποιες χορεσπερίδες, κάποια πάρτι που θα τους πάμε, κάποιες εκδρομές που κανονίζουμε. Περισσότερο για να γνωρίσουν και την ελληνική κουλτούρα, να διασκεδάσουν και μεταξύ τους, να γνωριστούν μεταξύ τους. Και με αποκορύφωμα όλων αυτών να είναι η διεθνής βραδιά που υπάρχει σε κάθε σεμινάριο, όπου κάθε συμμετέχοντας φέρνει διάφορα ποτά, φαγητά από τη χώρα του και καλείται να τα παρουσιάσει, να μας πει τι έχει φτιάξει, έτσι παρουσιάζοντάς μας και τη χώρα του και την κουλτούρα του και τα φαγητά του. Μανώλη, θα ήθελα εσύ να μου πεις λίγο πιο συγκεκριμένα τα παιδιά που είδαμε πριν, που τα έχετε πάει, ποια μέρη να επισκεφθούν, που σκοπεύετε να τους πάτε. Στο αερινό σεμινάριο που διοργανώνουμε αυτή τη στιγμή, λόγω του ότι ο καιρός μας επιτρέπει και πολλές ελευθερίες, η μόνη δρόμη που κάναμε ήταν στην Γνωσό, έτσι ώστε να δουν το αρχαιολογικό μέρος εκεί πέρα. Και παράλληλα πήγαμε και μια επίσκεψη στο Ινστιτούτο Τεχνολογίας και Έρευνας, στο Ηράκλειο, για να δούμε κάποια project σε ρομποτική, τα οποία τρέχουν αυτή τη στιγμή στο Ινστιτούτο αυτό. Στα θερινά σεμινάρια που διοργανώνουμε, επειδή υπάρχει πιο πολύ ελευθερία σχετικά με τον καιρό, με τις συνθήκες, με την ελευθερία μετακίνησης, τα παιδιά επισκέφτονται το φαράγγι της Αμαριάς π.χ., έτσι ώστε να το διασκήσουν και να δουν πώς είναι. Υπάρχουν κάποιες εκδρομές σε στήλη όπως Πρέβελη, στο Λαφωνήσι, σε μέρη γύρω από τα Χανιά, τα οποία είναι τουριστικά, ωραία και σίγουρα αξίζει να θυμούνται να επιστρέψουν στην πατρίδα τους. Τώρα, σχετικά με τα βράδια, είτε θα διοργανώσουμε κάποια χοροσπερίδα εμείς για τα παιδιά, είτε σε κάτι διαθέσιμο από την τοπική κοινωνία θα πάμε και θα διασκεδάσουμε εκεί πέρα. Γιώργο, να περάσουμε σε σένα και να μου πεις αν εκτός από τα σεμινάρια που διοργανώνει ο Σύλλογος BEST, κάνει και κάποιες άλλες δραστηριότητες. Ναι, προσφέρονται και υπηρεσίες που αφορούν την επαγγελματική αποκατάσταση. Το πιο σημαντικό είναι το BEST Career Center, μια online βάση με βιογραφικά, αυτή τη στιγμή πάνω από 8.500 βιογραφικά Ευρωπαίων μηχανικών φοιτητών, όπου μπορούν να βάζουν τα βιογραφικά τους φοιτητές, οι εταιρείες να ανακοινώνουν θέσεις εργασίας είτε για πρακτική το καλοκαίρι, είτε για αφού αποφοιτήσεις να μπορούν να βρουν το κατάλληλο άτομο για να δουλέψει στην επιχείρησή τους. Και αυτό γίνεται σε πανευρωπαϊκό επίπεδο αλλά και σε τοπικό επίπεδο. Τοπικό εννοώ όχι στα Χανιά, αλλά γενικότερα στην Ελλάδα. Το ένα είναι αυτό και πολύ σημαντικό. Το άλλο είναι και από την εμπειρία μου που έχω δει όσον αφορά την επαγγελματική αποκατάσταση, επειδή εγώ έχω τελειώσει τη σχολή, είμαι μεταπτυχιακός αυτή τη στιγμή, μηχανικός παραγωγής και διοίκησης. Είναι ότι τα σεμινάρια και το certificate, αυτό που δίνεται στο τέλος, το οποίο μπορείς να το βάλεις στο βιογραφικό σου, είναι μια πολύ καλή εμπειρία. Ίσως όχι πιο σημαντική, αλλά μια πολύ καλή εμπειρία όταν αναζητάς εργασία. Το γεγονός ότι έχεις ταξιδέψει στο εξωτερικό, ότι έχεις δει 5 διαφορετικά πράγματα, ότι έχεις δουλέψει σε μια ομάδα, έχεις δουλέψει και για τη διοργάνωση αλλά και στη συμμετοχή. Μετράει. Δείχνει ότι έχεις ανοίξει τις ορίζοντές σου και έχεις περάσει, ας πούμε, σε ένα άλλο επίπεδο και ξεφύγει από τα στενά όρια του Πολυτεχνείου, της χώρας σου, έχεις κάνει κάτι παραπάνω. Και αυτό βοηθάει και μετράει η συμμετοχή σε τέτοια πράγματα, στις δραστηριότητες του Συλλόγου, όσον αφορά την επαγγελματική αποκατάσταση. Να περάσουμε δίπλα στον Βασίλη και Βασίλη να μου πεις πώς τα καταφέρνετε οικονομικά, δηλαδή από πού βγάζετε τα έξοδα για τη διοργάνωση ενός τέτοιου σεμιναρίου. Όπως είπαμε, τα έξοδα της στέγασης και όλων των δραστηριοτήτων των φοιτητών που έρχονται από το εξωτερικό τα καλύπτει το κάθε τοπικό γραφείο. Όλα αυτά τα έξοδα βγαίνουν, επειδή ο Σύλλογος είναι μη κερδοσκοπικός και δεν έχει κάποιους πόρους, βγαίνουν σε συνεργασία είτε με κάποια ιδρύματα, είτε με το Πολυτεχνείο, είτε με κάποια ιδρύματα που μπορούν να μας βοηθήσουν και κυρίως από χορηγούς εταιρείες, οι οποίοι μας εμπιστεύονται, πιστεύουν σε αυτό που κάνουν και μας βοηθάνε δίνοντας μας κάποια χρήματα. Να μπορέσουμε να τρέξουμε το σεμινάριο που θέλουμε να κάνουμε. Βασίλη, θα ήθελα να μου πεις λίγο τα έξοδα του σεμιναρίου τι περιλαμβάνουν. Κυρίως είναι η σύντηση και η στέγαση, που είναι το μεγαλύτερο κομμάτι του προϋπολογισμού. Είναι οι μετακινήσεις που καλύπτουν είτε εκπαιδευτικές είτε πολιτιστικές εκδρομές, είτε συνδυάζουν και τα δύο.
είναι τα αναλώσιμα και που χρειάζονται είτε για τύπωση αφισών, είτε για όλες τις σημειώσεις και τα πιστοποιητικά που θα πάρουν οι συμμετέχοντες και τα λοιπά. Να ξεκινήσουμε, Βασίλη, από σένα και συνέχεια να μας πούν και όλα τα παιδιά για ποιο λόγο αποφασίσατε να ασχοληθείτε με το σύλλογο BEST και για ποιο λόγο θα προτείνατε σε ένα φοιτητή που σας παρακολουθεί και σας βλέπει αυτή τη στιγμή να ασχοληθεί και αυτός με το σύλλογο. Το πιο ελκυστικό πράγμα που έχει το BEST είναι τα ταξίδια, η γνωριμία νέων τόπων, νέων πολιτισμών, όλες αυτές τις περιπέτειες που ζεις και τι είναι αυτό που σε τραβάει και στη συνέχεια όταν το ζήσεις καταλαβαίνεις ότι είναι ακόμα καλύτερο από αυτό που περίμενες. Οπότε όταν ζεις αυτή την εμπειρία μετά κάποιος θα καταλάβει γιατί ασχολείσαι με το BEST. Και στη συνέχεια όταν αρχίζεις να γίνεσαι μέλος, επειδή αυτά που βρήκες θέλεις να συνεχιστούν, προσφέρεις τις υπηρεσίες στο σύλλογο ώστε να βρουν κάτι οι επόμενοι. Να συνεχίσουμε σε ένα, Γιώργο, και να μου πεις γιατί και εσύ αποφάσισες να ασχοληθείς με το σύλλογο BEST. Εγώ αποφάσισα να ασχοληθώ βασικά με το σύλλογο αφού είχα δοκιμάσει κάποια άλλα πράγματα και άλλες δραστηριότητες στο Πολυτεχνείο, γιατί δεν μ' άρεσε να μένω σε στενά όρια το Πολυτεχνείο των μαθημάτων και αυτό. Και αφού ασχολήθηκα με διάφορες άλλες δραστηριότητες, το 5ο έτος αργά ανακάλυψα το σύλλογο και τα ταξίδια. Και αποφάσισα να ασχοληθώ αφού πήγα ένα ταξίδι στην Ισπανία. Πέρασα για 7 μέρες απίστευτα. Δεν πλήρωσα τίποτα, μόνο κάτι έξοδο σουβενίρ που έκανα προσωπικά. Και γύρισα πίσω και λέω ότι αυτό θέλω να το κάνω, να το βιώσω μαζί και με άλλους ανθρώπους και εδώ πέρα στα Χανιά, με τους ξένους που έρχονται και να συνεχίσω και να μπορέσω να ταξιδέψω κι εγώ και σε άλλες χώρες με το ελάχιστο δυνατό κόστος. Εσύ, Παναγιώτη, έχεις ταξιδέψει στο εξωτερικό? Έχω ταξιδέψει και τα ταξίδια μου τα ξεκίνησα το περσινό καλοκαίρι, όπου και εγώ, όπως και ο Γιώργος, έτυχε να μην βρεθώ κοντά με τον BEST από τα πρώτα έτη των σπουδών μου, κάτι το οποίο το μετάνιωσα. Το πρώτο ταξίδι το έκανα όντας φοιτητής, πλέον τελειώντας το 6ο έτος σπουδών και χωρίς να έχω κάποια επαφή με τον BEST. Άργησα, δυστυχώς και το μετάνιωσα πάρα πολύ όταν είδα τι χάνω. Το περσινό καλοκαίρι, μειώντας ως μέλος του BEST, είπα να πάω εγώ ένα ταξίδι ως φοιτητής πλέον, αφού είχα βέβαια κάποια παρακίνηση. Και η επιλογή μου ήταν ένα σεμινάριο μηχατρονικής στη Ρουμανία. Αφού πήγα εκεί πέρα και είπα θα πάω για τις 10 μέρες του σεμιναρίου, τελικά δεν κατάφερα να κάτσω τις 10 μέρες, έκατσα 25 μέρες. Τόσο πολύ ενθουσιάστηκα που μου άρεσε όλη η χώρα, η κατάσταση με τους συμμετέχοντες, το ότι μου δόθηκε αυτή η δυνατότητα να έρθω τόσο κοντά με 20 ανθρώπους μέσα σε τόσες λίγες μέρες. Και γυρνώντας από αυτό το ταξίδι, είπα πρέπει να το ξανακάνω. Δεν γίνεται. Όπως το βίωσα εγώ, θα ήθελα και να το οργανώσω για να το βιώσουν και οι άλλοι, αλλά να μου δοθούν και ακόμα περισσότερες δυνατότητες να το κάνω αυτό. Τις παραπάνω μέρες δεν σκάλυψε τα έξοδο BEST? Όχι, δεν σου καλύπτει τις παραπάνω μέρες, αλλά στις καλύπτουν οι φίλοι που γνωρίζεις εκεί πέρα. Δεν θα σε αφήσουν ούτε να πας να μείνεις σε ένα ξενοδοχείο, ούτε να ξοδέψεις πολλά λεφτά στο να φας ακριβά εστιατόρια. Θα σε φιλοξενήσεις στο σπίτι τους, θα γνωρίσεις την κουλτούρα τους και τον τρόπο ζωής τους ακόμα πιο κοντά από τη στιγμή που θα μείνεις στο σπίτι τους, θα γνωρίσεις τις οικογένειές τους, όλο τον πολιτισμό, θα βγεις με τις δικές τους παρέες να διασκεδάσεις. Δεν είσαι πλέον ένας τουρίστας, αλλά είσαι ένας άνθρωπος του πολιτισμού τους, της κουλτούρας τους, της χώρας τους. Μανώλη, για να ακούσουμε και τις δικές σου εμπειρίες. Δεν θα τα πρωτοτυπήσω πολύ, καθότι και εμένα η ιστορία μου ξεκινάει πέρυσι το χειμώνα, όταν πήγα ένα ταξίδι στη Γαλλία, στο Παρίσι συγκεκριμένα, για ένα σεμινάριο ακριβώς αυτό που έχουμε τώρα, τεχνητή νοημοσύνη ήταν εκεί πέρα το θέμα. Όταν πήγαινα δεν ήξερα πολλά πράγματα για τον BEST. Ήμουν κάποιος απλός που είχε ακούσει για τον BEST, για κάποια σεμινάρια που το οργανώνει. Έκανα μία αίτηση και πήγα, τίποτα άλλο. Όταν γύρισα, πραγματικά είχα κολλήσει. Οι εμπειρίες που πήρα εκείνες τις 8 μέρες που κάτα στο Παρίσι ήταν απίστευτες. Οι φιλίες που κάναμε μέσα στις 8 μέρες δεν περιγράφονται. Η ποιότητα του σεμιναρίου ήταν πάρα πολύ καλή. Μάθαμε αρκετά πράγματα τα οποία δεν ξέραμε και μας μένουν αυτή τη στιγμή ακόμα. Και γενικώς τα όλα ωφέλη που αποκόμισα αυτές τις 8 μέρες, πιστεύω ότι σε ένα χρόνο στα Χανιά δεν θα αποκομίσει με τίποτα. Είναι εύκολο να κάνεις φιλίες με κάποια άτομα του εξωτερικού που έχουν διαφορετική κουλτούρα και νοοτροπία? Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο. Εγώ πιστεύω και για τόσο στενές φιλίες όσο μας μιλάς. Ναι, πιστεύω ότι αυτό το διαφορετικό είναι που σε τραβάει, γιατί τα ετερόνυμα έλκονται πάντα. Δηλαδή, το να γνωρίσεις κάτι διαφορετικό από αυτό που βλέπεις καθημερινά, σου κινεί το ενδιαφέρον περισσότερο από ότι
να σου κινήσει αυτό που βλέπεις κάθε μέρα. Άρα δεν είσαι πιο εύκολα και πιο γρήγορα. Και πάντα σ' αρέσει, πιστεύω. Και Ζαφύρη, να κλείσουμε την κουβέντα για το Σύλλογο Best μαζί σου και να μας πεις και τις δικές σου εμπειρίες. Εγώ ανακάλυψα το Σύλλογο Best αναζητώντας τρόπους διεξόδους ουσιαστικά από το καθημερινό και από τη βαρύτητα, το φόρτο εργασίας της σχολής. Σαν φοιτητής και ηλεκτρονικός μηχανικός που είμαι στο Πολυτεχνείο, αλλά και άλλες σχολές φαντάζομαι έχουν εξίσου φόρτο, αρκετό. Χρειάζεται να ψάχνεις διεξόδους, γιατί αλλιώς πραγματικά το μυαλό σου καίγεται, δηλαδή χρειάζεται να βρίσκει τέτοιες διεξόδους. Τα ταξίδια, καταλαβαίνει κανείς, δεν χρειάζεται να εξηγήσω με πολλές λεπτομέρειες, είναι μία από τις καλύτερες. Αλλάζεις παραστάσεις, γνωρίζεις νέο κόσμο, γνωρίζεις νέα μέρη. Είναι και όλα τα προηγούμενα πλεονεκτήματα που αναφέρθηκαν. Δεν θέλεις πολύ. Πραγματικά ένα ταξίδι σε πείθει, όχι μόνο να ασχοληθείς, αλλά να αφιερώσεις ίσως και περισσότερο χρόνο από όσο θα μπορούσες, νόμιζες ότι θα μπορούσες στην αρχή. Πραγματικά αξίζει κανείς να αφιερώνει τον ελεύθερο του χρόνο είτε πηγαίνοντας ταξίδια και παρακολουθώντας τέτοια σεμινάρια, είτε διοργανώνοντας. Γιατί οι εμπειρίες που αποκομίζει και από τα δύο είναι εξίσου σημαντικές, τόσο στο ακαδημαϊκό κομμάτι, όσο και στο διοργανωτικό κομμάτι. Όπως είπα και προηγουμένως, όταν βρίσκεις ανάμεσα σε ανθρώπους διαφορετικούς από σένα, σίγουρα διευρύνονται οι ορίζοντές σου και μαθαίνεις να λειτουργείς σε μια ομάδα που είναι πολυεθνική, πράγμα πολύ σημαντικό που θα σε βοηθήσει και στο μέλλον, σίγουρα, στις δουλειές σου και στη ζωή σου. Λοιπόν, παιδιά, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και να σας ευχηθώ καλή συνέχεια στο έργο που έχετε αναλάβει και καλή διεξαγωγή του σεμιναρίου. Και σίγουρα σας εύχομαι να κάνετε όσο πιο πολλά ταξίδια μπορείτε, γιατί πραγματικά τα ταξίδια αξίζουν και είναι εμπειρίες οι οποίες μένουν. Και εσείς τηλεθεατές τηλεόρασης Κίδων, να σας ευχαριστήσω που μένατε σήμερα μαζί σας και να σας ευχηθώ καλό βράδυ. Και σίγουρα και εσείς όσο περισσότερα ταξίδια μπορείτε, αν όχι όλοι μέσω του Συλλόγου Best, από μόνοι σας, έστω και έτσι αξίζουν. Καλό βράδυ. So I'm heading down to see some friends of mine. Swim with the dolphins, fly through the sea. I got to touch the face of every man. Oh, what a feeling to be so free. Off the coast of Ivory shores, swept by the tide in the moonlit glow, deep into the ocean's course. My school of friends know just where to go.